Χρόνια πολλά για την ημέρα. Καλή άνοιξη. Ονομάζομαι Μαρία Αναστασία Μάρσια Παπαδοπούλου και θα σας διαβάσω ένα ποίημα της Σταυρούλας Παπαγεωργίου με τίτλο «Η θάλασσα και ο θάνατος». Τη θάλασσα κοιτάζω, αυτήν και το μέσα μου θα ήθελα να εξουσιάζω. Όταν ο πανικός με στροβιλίζει, κάτι άλλο τη ζωή μου κανονίζει. Τα ηνία χάνω μες στην ανεμοζάλη. Το μυαλό μου συρρυκνώνεται απ' τη ζάλη. Αχ, τότε η θάλασσα και ο θάνατος να δίδασκαν, να θύμιζαν το αθάνατος. Το θάνατο θυμάμαι, αυτόν και τη φλίψη μου. Να διώχνα, σαν με κυβερνάνε. Σας ευχαριστώ θερμά.